ο αγώνας για τη διάσωση αυτών των αρχαιοτήτων μας ξεπερνάει. Μας ξεπερνάει πραγματικά. Η οριακή απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας 13-12 δεν είναι κάτι για το οποίο θα πρέπει να πανηγυρίζει η κυβέρνηση. Πραγματικά. Νομίζω ότι θα έπρεπε να, αυτή τη στιγμή να δώσουν πολιτική λύση. Έχουν διχάσει την πόλη, έχουν διχάσει τη χώρα, έχουν διχάσει τώρα και το Συμβούλιο της Επικρατείας. Εμείς δεν τελειώσαμε, ποτέ δεν είπαμε ως αρχαιολόγοι ότι το τέρμα της διάσωσης των αρχαιοτήτων είναι η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Έχουμε μπροστά μας πολύ μεγάλους αγώνες, έχουμε μπροστά μας απεργία, γιατί κανείς από εμάς δεν θα βοηθήσει στο να αποσπαστούν αυτές οι αρχαιότητες και να καταστραφούν. Η διεθνής επιστημονική κοινότητα είναι μαζί μας. Έχουμε μπροστά μας καινούργιες προσφυγές ενάντια στην υπουργική απόφαση της απόσπασης που τώρα πρέπει να βγάλουν. Αλλά πάνω απ' όλα θέλω να κάνω μια δημόσια έκκληση να βγει η Αττικό Μετρό και ο Υπουργός Υποδομών και να απαντήσουν ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα τους τώρα. Γιατί τον Οκτώβριο του 19 εμείς βάλαμε τα πράγματα κάτω και τα είπαμε συγκεκριμένα και είπαμε ότι με το σχεδιασμό που κάνετε δεν υπάρχει καμία περίπτωση το 23 να παραδώσετε μετρό. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχουμε Ιούνιο του 21. Στο σταθμό Βενιζέλου δεν έχει προχωρήσει απολύτως τίποτα και οι 12 υπόλοιποι σταθμοί έχουν συνδεθεί με το σταθμό Βενιζέλου. Με αποτέλεσμα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κανένας από την Αττικό Μετρό να μην μπορεί να διαβεβαιώσει πότε θα παραδοθεί ο σταθμός. Εγώ μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι δεν θα παραδοθεί μετρό ούτε μέχρι το τέλος του 24 με αυτές τις συνθήκες που πάμε. Άρα τώρα είναι η ώρα να αλλάξει ο σχεδιασμός, όχι απλά για τις αρχαιότητες της Βενιζέλου, για όλο το έργο του μετρό. Να παραδοθούν άμεσα οι 12 σταθμοί που δεν έχουν αρχαιότητες και ο σταθμός Βενιζέλου να μείνει για να παραδοθεί με τις αρχαιότητες κατά χρόνο αργότερα. Είναι ένας εφικτός σχεδιασμός, είναι κάτι που ο Πρωθυπουργός θα μπορούσε να το κάνει και θα ήταν όλοι ευγνώμονες, η διεθνής επιστημονική κοινότητα θα ήταν ευγνώμονες σε ένα Πρωθυπουργό, εάν αυτή τη στιγμή έπαιρνε αυτή την πολιτική απόφαση. Παρασύρθηκε το Σεπτέμβριο του 19, βγήκε και μίλησε για εγγένεια του μετρό τον Απρίλιο του 23. Αυτή τη στιγμή, ο Απρίλιο του 23, δεν υπάρχει ούτε στα πιο τρελά όνειρα της Αττικό Μετρό. Κανένας δεν μπορεί να το. Όλοι διαβεβαιώνουν ότι το Απρίλιο του 23 δεν θα παραδοθεί τίποτα, ακόμα και ο κύριος Σταχιάος. Ας βγει λοιπόν ο Πρωθυπουργός να πει ότι κακώς παρασύρθηκε από κακούς συμβούλους και δίνει χάρη σε αυτές τις αρχαιότητες για το καλό όλων μας και κυρίως πρώτα και κύρια για το καλό των Θεσσαλονικαίων. Πώς απαντάτε στις δηλώσεις του Δημάρχου που έκανε λόγο για επαγγελματίες ευαίσθητους και αβελτηρίες? Ο Δήμαρχος γνωρίζει από τον Οκτώβριο του 19 ότι θα προσφύγουμε στο Συμβούλιο της Επικρατείας, ότι θα κάνουμε απεργία, τα έχουμε πει όλα, τα είπαμε δημόσια στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν ήθελε να τα ακούσει, τι νόμιζε? Ότι εμείς λέμε και δεν κάνουμε? Όχι, εμείς αυτό που λέμε το κάνουμε και από το Σεπτέμβριο του 19 όλα αυτά που λέμε δεν έχουμε διαψευστεί μέχρι στιγμή σε τίποτα. Ο κύριος Ζέρβας όμως λέει και κάτι άλλο στη δήλωσή του. Λέει ότι τώρα είναι δουλειά της Αττικό Μετρό και του Ανάδοχου να παραδώσουμε μετρό το 23. Γιατί το λέει αυτό? Γιατί γνωρίζει πολύ καλά ότι το 23 δεν θα παραδοθεί μετρό, ότι συμμετείχε στο λάθος σχεδιασμό που δεν θα παραδώσουμε μετρό το 23 και προσπαθεί να πετάξει την ευθύνη σε κάποιον άλλον. Δεν είμαστε χαζοί, είμαστε σε αυτή την ιστορία από το 2013, γνωρίζουμε πρόσωπα και πράγματα. Αυτή τη στιγμή ας κάνουμε ένα βήμα πίσω όλοι. Φτάσαμε Ιούνιο του 21 και δεν προχωράει τίποτα στο μετρό. Στο μετρό της Θεσσαλονίκης. Ας κάνουν πίσω όλοι ένα βήμα, εάν θέλουμε όντως η Θεσσαλονίκη να έχει 12 σταθμούς, λειτουργική βασική γραμμή, στο τέλος του 22.